χειρότερη γυναίκα στον κόσμο. Ο εκείνη τη χρονιά. Α, μην μου τα λέτε αυτά. Γιατί? Γιατί αυτό πρώτον είναι... δεν το ξέρα, δεν το ένιωθα. Ναι. Και αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Γιατί μπορεί να είσαι άσχημη, αλλά όταν αισθάνεσαι ωραία, είσαι πανευτυχής. Ναι. Εσύ δεν αισθανόσασταν ωραία. Ωραία αισθανόμουν, αλλά δεν αισθανόμουν ότι ήμουν. Αισθανόμουν ωραία, αλλά δεν αισθανόμουν ότι ήμουν ωραία. Τι εννοείται δεν αισθανόσασταν ότι είσαι ωραία? Δεν είχα ποτέ το αίσθημα το ότι ήμουν ωραία. Γιατί από. Και παντού άκουγα το ένα το τόσο ωραίο το κοριτσάκι και το άλλο το καημένο τόσο άσχημο. Γιατί? Λοιπόν, γιατί ήμουν άσχημο. Πώς άσχημο, δηλαδή πώς. Ξέρω εγώ άσχημο. Ναι. Το μόνο που είχα ήταν ότι είχα κάτι μάτια διαρκώς ανοιγμένα, γιατί ήθελα άλλα πράγματα, ήθελα ονειρευόμουνα. Ήμουν από τα παιδιά που κάνανε όνειρα. Και δεν ήμουν από τα φυσιολογικά τα παιδιά. Α, και ήταν η αδερφή σας πολύ όμορφη. Ναι, πάρα πολύ. Πότε αρχίσατε να μορφαίνετε κι εσείς, δηλαδή? Πότε άρχισα να το καταλαβαίνω? Και να μορφαίνετε. Όταν πέρασαν τα χρόνια, το άρχισα να το καταλαβαίνω. Ναι. Τότε το καταλαβαίνω πως ήμουνα. Όχι. Στα Καλλιστεία τότε γιατί είχατε πάει? Στα Καλλιστεία γιατί είχα πάει? Εγώ φοιτούσα στη Σχολή Καλών Τεχνών και στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Και είχε έρθει ένας φίλος, έμενα στη θεία μου και στο θείο μου, δικηγόρο ήταν αυτή. Και είχε έρθει ένας φίλος της θείας μου και μόλις είχαμε βγάλει και μια φωτογραφία, μόλις είχα φτάσει στην Αθήνα. Εγώ πια καμαρωτή, καμαρωτή. Ο φίλος. Πού είστε, με συγχωρείτε? Από το Ηράκλειο της Κρήτης. Okay, ναι. Κρήτη, ναι. Και πολύ κρητικά. Ναι. Ναι, μόλις ναι. Λοιπόν βγάλαμε τις φωτογραφίες, ήρθε από μερικές μέρες αυτός ο φίλος και βλέπει τη φωτογραφία. Αχ, τι ωραία φωτογραφία, τι ωραία φωτογραφία. Παίρνει τη φωτογραφία. Δεν την αναζητήσαμε τη φωτογραφία. Σε κάποια στιγμή βλέπουμε στην εφημερίδα τη φωτογραφία για τα Καλλιστεία. Οπότε δεν ξέραμε ποιος ήταν ο ύποπτος τώρα που είχε στείλει τη φωτογραφία. Διότι εγώ δεν την είχα στείλει τη φωτογραφία. Ο κύριος αυτός, επειδή θεώρησε ότι ήμουν πολύ ωραίο κοτσάκι, θεώρησε καλό να πάρει τη φωτογραφία. Δεν ξέρω αν το είχε με τη θεία μου συνεννοηθεί ότι. Δεν ξέρω. Η θεία δεν το παραδέχτηκε ποτέ. Και έστειλε τη φωτογραφία στην απογευματινή που ήταν. Τότε και η φωτογραφία μου φιγουράρισε στην εφημερίδα. Λοιπόν, επειδή. Εγώ ήμουν λίγο έτσι, πώς να σας πω, ήταν λίγο δυσάρεστα τα πράγματα, διότι μόλις πήγαινα στη σχολή, την δραματική, στο αυτό, με κοροϊδεύανε. Και έτσι αισθάνθηκα πολύ. Σας κοροϊδεύανε επειδή θα πηγαίνετε και στα Καλλιστεία. Επειδή πήγαινε στα Καλλιστεία, επειδή πήγε φωτογραφία μου στα Καλλιστεία και σε όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε απεφάσισα και είπα ότι δεν θα πάω και ότι εκεί που μπήκε η φωτογραφία μου θα ασχοληθώ για αυτό το θέμα και μόνο. Δηλαδή θα δώσω βάρη σε αυτό. Και είπα ότι αν με βγω. Να πάω στην Αμερική που ήταν το όνειρο της ζωής μου. Όποια έβγαινε τότε πήγαινε στην Αμερική στα μισή φίλιος. Ναι, ακριβώς. Διαφορετικά θα πάω να γίνω καλόγρια. Διότι δεν θα με χωρέαει πια ο τόπος, δεν θα με θέλει κανένα στην Κρήτη, διότι θα είμαι μια αποτυχημένη. Οπότε είχα διαλέξει μεταξύ το αν θα πάω στην Αμερική για σαν πρώτη ή αν θα είμαι τελευταία, θα πάω να γίνω καλόγρια. Αλήθεια, το είχατε βάλει στο μυαλό σας αυτό. Αποφασίζετε λοιπόν, παίρνετε μέρος στα Καλλιστεία και βγαίνετε πρώτη. Βγαίνω πρώτη. Πώς βγήκα όμως πρώτη, ε? Πώς? Α, εκεί θα είναι. Με είχαν ντύσει, με είχαν χτενίσει, με είχαν βάψει, με είχαν κάνει και δεν ήμουν εγώ. Όταν λοιπόν βγήκα να παρουσιαστώ με το φουστάνι, είχα πει στη μαμά μου και στη θεία μου που ήταν κάτω να ρίξει και κανένα χειροκρότημα, έτσι να αισθάνομαι ότι είμαι αυτό. Βγήκα στην πασαρέλα, ψυχή άνθρωπος, δεν είναι τίποτα. Δεν μίλησε, δεν χειροκρότησε, δεν έκανε τίποτα. Όταν επέστρεψα εγώ πίσω, ακούω να λένε κάντε κάτι στη ρίγα γιατί είναι απερίγραπτη. Τώρα τη λέξη απερίγραπτη, κάτι μου χτύπησε στα μάτια μου. Την στιγμή βλέπω και έναν καθρέφτη που ήταν εκεί απ' έξω ολόκληρος. Βλέπω τον εαυτό μου και λέω ποια είναι αυτή. Με τα μαλλιά που μου είχαν κάνει, με τις τουαλέτες που μου είχαν βάλει, όλα αυτά δεν ήμουν εγώ. Ναι. Πάω μέσα γρήγορα, γρήγορα, η Ρίκα, ξαναγίνει Ρίκα. Βγάζω τις βουρκέτες, πάω σε μια βρύση από κάτω, βάζω το μαλλί μου από κάτω, βάζω το μαγιό και βγαίνω στην Γκουίντα. Ναι. Για τα μαγιό θα βγαίνω με τα μαγιό. Ναι, ναι. Και αρχίζουν λοιπόν μουσική και να λέω: Ρίκα, τώρα που θα βγεις, θα είσαι η ωραιότερη του κόσμου. Θα σε δούνε και θα πέσουν κάτω. Θα πούνε τέτοια ομορφιά δεν έχουν ξαναδεί. Ρίκα, είσαι όμορφη. Είσαι κούκλα, είσαι καλονή, είσαι έτσι. Φωνάζουν με ένα να βγω εγώ τίποτα. Είχα κάνει αυτοσυγκέντρωση. Με το που βγαίνω έξω στην πασαρέλα, γίνεται ο χαμός. Σηκωθήκανε, χειροκροτούσανε. Τι κάνει η αυτοπεποίθηση στον άνθρωπο. Όταν γύρισα πίσω.
Έπεσε βέβαια πάλι ράκος, διότι δεν ήμουν εγώ αυτή. Ναι. Ήταν, πώς να σας πω, ήταν σαν να έκανα κάποιο ρόλο που έπρεπε να κάνω την. Ναι. Και αυτό, η αυτοπεποίθηση μου έδωσε μεγάλη αίθηση στη ζωή μετά. Ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει μια αυτοπεποίθηση. Α, ήταν μεγάλο μάθημα. Μεγάλο μάθημα, πάρα πολύ μεγάλο μάθημα. Και έτσι όταν άκουσα τα ονόματα από το τέλος και φτάσανε να πούνε το πρώτο, ήμουν σίγουρη ότι πάει. Στο μοναστήρι θα πάω. Και μόλις ακούω το όνομά μου, χώνομαι σε ένα τραπέζι από κάτω. Πού να ερχόντουσαν λοιπόν, δεν μπορούσαν να με βγάλουν, δεν το πίστευα. Δεν το πίστευα. Και αναγκαστήκανε να σηκώσουν το τραπέζι ολόκληρο. Τι λέτε τώρα. Ναι, και ήταν μάλιστα ένα τραπέζι που ήταν τότε η Μοντέν που έγραφε όλα τα κοσμικά. Συμπτωματικά. Και με βγάλανε από κάτω από το τραπέζι. Σηκώσαν το τραπέζι, με βγάλανε και με βάλανε πάνω στη μασαρέλα. Και λοιπόν βγαίνετε πρώτη. Ναι. Και πώς νιώθετε. Δόξα τω Θεώ, δεν θα γίνω καλόγρια. Όχι, πρώτα το ότι γλίτωσε την καλογερική ήταν για μένα μεγάλη υπόθεση. Αλλά επειδή ήταν το όνειρό μου για Αμερική, δεν μπορούσα να το πιστέψω. Όταν λοιπόν με πήραν το βράδυ για να μου βγάζουν φωτογραφίες, εγώ τσιμπιόμουν. Γιατί λέω, δεν μπορεί, δεν είναι αλήθεια, αποκλείεται. Είχα έρθει από μια επαρχία, μην ξεχνάτε. Δεν ήταν και τόσο εύκολο. Όλα μεσολαβήσαν σε ένα χρόνο μέσα που πέρασε στις σχολές σε όλα αυτά. Δεν ήταν πολύ διάστημα. Λοιπόν. Πόσο χρονών ήσασταν τότε? Ήμουνα στα 18 είχα πάει τότε. Γιατί είχα πάει 17, είχα έρθει στην Αθήνα και είχα δώσει τις εξετάσεις μου και όλα. Λοιπόν. Ναι, αλλά η ηλικία αυτή με τη σημερινή δεν έχει καμία σχέση. Καλά, ναι. Είναι 10 χρονών τώρα αυτό το πράγμα. Και. Όταν βγήκα και βγάζανε τις φωτογραφίες, συμπιόμουνα γιατί δεν το πίστευα. Και είχα γίνει μπλε, ολόκληρη μπλε. Αλλά το θέμα ήταν τότε που ήταν ένα γεγονός που συνέβη, που ήταν τραγικό και που έγινε και διεθνώς πήρε θέσεις, δηλαδή μεγάλη. Διότι εγώ, επειδή είχα ζωγραφίσει το εξώφυλλο του Λουντέμι, το κραυγή στα πέρατα, το είχα παρακαλέσει που θέλει να με πληρώσει. Όχι, λέω, η τέχνη δεν θέλει λεπτά. Έτσι πίστευα. Και το μόνο που θέλω είναι να μου βάλετε από κάτω το όνομά μου. Ναι. Ότι το εξώφυλλο φιλοτεχνήθη από τη Ρίγα. Φιλοτεχνήθη, μου λέει από τη Ρίγα Διαλυνανέλα. Θα προσθέσει τη λέω και από τη Δίδα. Ήταν η πρώτη φορά που έβαζα το Δίδα. Ρίγα Διαλυνά. Όταν λοιπόν βγήκα στα Καλλιστεία, όπως δυστυχώς γίνεται πάντα, κάποιος πήγε το. Επειδή τότε ήταν ο Μακάρθι στην Αμερική που ήταν εναντίον του κομμουνισμού και όλα αυτά. Όποιος ήταν αριστερός, άσχετα με τα φρονήματά του και είχε ασχοληθεί δηλαδή με κάποιον αριστερό, δεν μπορούσε να μπει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οπότε, μόλις βγαίνω εγώ και με πάνε στην Κρήτη, με παρουσιάζουν και όλα αυτά τα πράγματα και γυρίζω πίσω στην Αθήνα, μου λένε ότι έχει προκύψει ένα πρόβλημα. Και με πάνε στους αυτούς που ήταν στους διοργανωτές και μου λένε ότι δεν μπορώ να φύγω για την Αμερική, διότι κάποιος πήγε και στην πρεσβεία και παρέδωσε το βιβλίο που έχεις εσύ κάνει το εξώφυλλο του Λουντέμι και τους αριστερούς δεν τους θέλουν. Το θέμα λοιπόν ήταν ότι δεν με αφήσανε να πάω στην Αμερική. Και δεν πήγατε. Πήγα. Αλλά πώς έγινε μια διεθνής κοροϊδία για την Αμερική. Δηλαδή λάβανε μέρος όλες οι χώρες του κόσμου να κοροϊδεύουν την Αμερική ότι φοβάται ένα κοριτσόπουλο ότι θα αναλυτερέψουν. Η υπόθεση έφτασε λοιπόν στο Κογκρέσο. Τι λέτε τώρα. Ναι. Λοιπόν, εγώ πια είχα φτάσει σε ένα σημείο που βλέπεις το όνειρό σου τη ζωή σου όλη. Γιατί το όνομά μου είχε σχέση με την Αμερική. Το ήθελα να με λένε Αμέρικα, ήταν το όνειρό μου. Και η μαμά μου έκοψε το Αμέ και μου άφησε το Ρίκα. Δηλαδή, ήταν πώς έγινε, όλη αυτή η αγάπη για την Αμερική από πού ήρθε? Από κάτι περιοδικά, έτσι, βιβλία που μου είχε δει ο μπαμπάς μου από μικρό παιδάκι που έδειχνε Αμερική και όλα αυτά. Και είχα ερωτευτεί την Αμερική. Μάλιστα. Και πώς σας βάφτισαν? Ειρήνη. Λοιπόν, και το Ρίκα είναι από το Αμέρικα. Ατόφιο. Καταπληκτικό. Ναι, λοιπόν, το όνειρό μου ήταν να πάω στην Αμερική. Ναι. Ήταν η Αμερική για μένα το όνειρό μου. Λοιπόν, όταν δεν μπορούσα να φύγω και βλέπω ένα βράδυ στον ύπνο μου, αλλά ερχόντουσαν από όλο τον κόσμο, δημοσιογράφοι, και μας γεμίζανε συνέχεια γιατί θέλανε να δουν τις εξελίξεις. Λες και πρόκειται να. Και εσείς τι μιλούσατε για αυτό το θέμα, τι λέγατε? Εγώ, εγώ τα είχα χάσει. Οι γονείς μου μιλούσαν. Ναι. Εγώ τίποτα. Και τι λέγανε οι άνθρωποι? Λέγανε τίποτα, δεν ξέρουμε τίποτα. Την άλλη μέρα το βράδυ στις 3 ώρα τη νύχτα χτυπάνε οι πόρτες και μας ειδοποιούν ότι ήρθε η άδεια από το προσωπική άδεια του Ντάλλας, διότι έφτασε υπόθεση στο Κογκρέσο και συζητήθηκε η άδεια για να μπορώ να φύγω για την Αμερική και έδωσε προσωπική άδεια ο Ντάλλας. Ο Ντάλλας, ο οποίος ήταν υπουργός των εξωτερικών.